Έχετε μπροστά σας ένα καλλιτέχνη διεθνούς ακτινοβολίας. Ας το διάλογο θα ερωνεύτησα πέρα. Μπορώ να ανταποκριθώ σε οτιδήποτε μου παραγγελθεί. Λέμε όλα τα είδη, όλα τα ύφος της μουσικής. Μιλάμε όλες τις γλώσσες, παρακαλώ, ό,τι θέλετε. Παραγγελιές θέλετε, ό,τι θέλετε, τα πάντα λέμε. Έλα, τι θέλεις να πω? Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις, ντομινό ρε. Ό,τι θέλεις. Γιατί ό,τι θέλω εγώ και όχι ό,τι θέλεις εσύ. Πες μου εσύ ό,τι θέλεις. Μ' αρέσει καλύτερα. Μ' αρέσει καλύτερα τι. Τι άλλο να πω. Τι άλλο να πω, τι άλλο να πεις. Δεν ξέρεις που να ξεραθεί. Τι άλλο να πω, τι άλλο να πεις. Που να ξεραθεί. Άλλες παραγγελίες, όλα τα είδη, όλα. Ρώσικα, with you. Ρώσικα παρακαλώ, ρώσικα. Do minore, 1, 2, 3, 4. Sovas jedna popoloria, tatku smiata pipieta sajovo. A das ja kambarja, katos pienia variatu se, jo das ja el sovajo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Samo vaja tatusja, den vervöja podjosjo, a det vinda säga jo. Jedno skljubnju tjusnje, ja bara matlija to koceske, a na mega doja jo. Άλλα, λέτε. Heavy metal, okay. Σατανά, 1, 2, 1, 2, 3. Δεν έχετε ενωράσεις, κάνω το τηλεοράσεις, κάνω τις τηλεοράσεις, χωρίς είμαι νεκάκι, στα αρχίδια μας. Θα πω, ακούστε, ένα γαλλικό παραγγελιά, μόνο παρακαλώ, είναι μπελεπόκ, μη γελάτε σε αυτό. Un, deux, trois, un, deux, trois. J'ai pas parti encore. Pire qu'on perd de tous yeux, quand elle porte main 14. C'est mes partants. Et puis vont oui. Oui. C'est peur de con. Elle perd tant de super de me barre. Oui. Père de conséquent. Elle est réveillant. Et pas ce. Oui. Ah mais vraiment oui. Et ton père de. C'est pertant. Elle est engagant. Oui, quand même, pardon, mais si vive, oui, à comme garde de quoi. Et c'est quand? Non. Je t'aime. Je t'aime non plus. Ah. Roula. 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 Je ne sais pas très bien à la nuisance. Voulez-vous que je vais m'en savoir? Μιλάει πιο καθαρά να σε καταλαβαίνω, μωρό μου. J'ai peur de con. Elle m'y vient autant, j'ai peur de colère. Oui. Oui, c'est pas de commun. Et donc épuisé, Achtung, cavale. Oui. J'ai pardon. Pièce μου το βυζί. Από μέσα. Ah oui, oui.
Non, Pascal. J'ai pas pardon. Ούτε le pardon, ούτε le oui, ούτε décoration. Ωραίο βυζάκι. Πού να δεις και το πουλάκι. Oui. Oui. Όπερα, δεν με αφήνετε να γιάσω. Ωραία, πώς θα ξεκινήσει το πρώτο στιχάκι, παρακαλώ. Το πρώτο στιχάκι της όπερας, θα το φτιάξουμε εδώ. Όχι, το πρώτο στιχάκι της όπερας. Ο Καρπάθωνας των Δρακουλίων. Άρε, μορφωμένε. Μετά, ο Καρπάθουλας των Δρακουλίων, έτσι. Μετά τι θα πω τώρα, πώς θα κολλήσει. Πώς. Πήγε Ταϊλάνδη. Ο Καρπάθουλας των Δρακουλίων πήγε Ταϊλάνδη. Μετά. Και βρήκε την Πούλια. Έλα αυτά πούμε για την Τζούλια, βρε μαλάκα. Παϊδίες. Τώρα καταλαβαίνετε στην Ελλάδα γιατί έχει επιτυχία ηθόδη. Ο Καρπάθουλας των Δρακουλίων πήγε Ταϊλάνδη. Ένας ταξιδιώτης κάποτε, άρε πολυδούρη. Να κλείσει. Λέω, ένας ταξιδιώτης κάποτε γύρισε πίσω. Πάμε παιδιά. 3 και... Καταρχήν είπαμε όπερα, όχι βλάχικο γάμο. Άνοιξε. Δεν πάει πάνω. Ο Καρπάθουλας των Δρακουλίων πήγε Ταϊλάνδη. Ξέχασα το στίχο το μετά. Κάποτε ένας ταξιδιώτης έφτισε αίμα, έχεις αίμα που δεν έχει γίνει τίποτα άλλο. Πάμε και το κινέζικο και παρακαλώ, αν έχετε την καλοσύνη, σε αυτό με γελάτε, είναι κομμουνιστικό. Σας παρακαλώ, λίγο σεβασμό στους πεινασμένους. Παρακαλώ. Κάνε πιο κύριε μαλάκα να περάσει η φίρμα. Οργανοπαίχτη. Λέγε λόγια να καταλαβαίνει ο κόσμος.
Δίκιο είχε η γυναίκα μου και δεν την πίστευα, ρε Βαγγέλη. Πώς το φορτώνεις έτσι τα πανιά μες στο παντελόνι σου?